Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε ένα puzzle όπως το βλέπετε με 1000 κομμάτια. Θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε. Πάμε να το ξεκινήσουμε. Ανοίγουμε το κουτί. Είναι με 1000 κομμάτια, είπα, το είχα πει με 1000 κομμάτια. Και να σας πω ένα απλό τρόπο. Αυτοί που έχουν μια μεριά εκεί, να τα βγάλετε έξω στο κουτί, είναι ένα εύκολο τρόπο να το κάνουμε. Πάμε. Και άμα θέλετε θα κάνουμε να παίξουμε και ένα παιχνίδι, Free Fire, άμα θέλετε. Και αν πείτε μου άμα θέλετε και ένα δεύτερο κομμάτι από αυτό το βίντεο, με το που φτιάχνουμε το puzzle.